Ποιος ήταν ο βασιλιάς που έδωσε εντολή για τον απογραφή του πληθυσμού, ώστε η Μαρία και ο Ιωσήφ να ταξιδέψουν στη Βιθλεέμ? Καίσαρας. Ποιο ζώο βρισκόταν στη φωλιά όπου γεννήθηκε το θείο βρέφος του Ιησού? Γάιδαρος. Ποιοι ήταν οι πρώτοι που ενημερώθηκαν για τη γέννηση του Ιησού, σύμφωνα με το Καινό Άτθο? Βοσκοί. Ποιο άστρο οδήγησε τους 3 μάγους στη σταλή της Βιθλεέμ? Αστέρι του Δυσμιαίου. Ποιος από τους 3 μάγους πρόσφερε χρυσό στο βρέφος του Ιησού? Κασπάρ. Ποιο δώρο πρόσφερε ο Μέλχισεδεκ στον Ιησού? Μύρο. Ποιο δώρο πρόσφερε ο Βαλθάζαρ στον Ιησού? Σμύρνα. Ποιος προέβλεψε στον Ηρώδη ότι γεννήθηκε ο βασιλιάς των Ιουδαίων? Μωυσής. Ποια ημέρα της εβδομάδας γινόταν η αποκαλυπτική παρακολούθηση των βοσκών από τους αγγέλους? Παρασκευή. Ποιο επιφώνημα χρησιμοποιήθηκε από τους βοσκούς για να απευθυνθούν στο βρέφος του Ιησού? Κύριε,